φίλοι μου. Ο Μάης είναι ένας δύσκολος μήνας για εμάς τους αλφεκάδες, καθότι απαγορεύεται να πάμε για ψάρεμα. Οπότε ασχολούμαστε κυρίως είτε να προπονηθούμε για το επερχόμενο καλοκαίρι ώστε να μην χάσουμε τη φόρμα μας, είτε να βελτιώσουμε, διορθώσουμε, συντηρήσουμε τον εξοπλισμό μας. Οπότε είτε ασχολούμαστε με τα όπλα να αλλάξουμε λάστιχα ως επιτοπλίστων, μπετονιές και όλα αυτά, είτε οποιαδήποτε άλλα σημεία του εξοπλισμού μας χρειάζονται μια βελτίωση ή αλλαγή στο τέλος πάντων. Στο πλαίσιο αυτό είναι μια καλή ευκαιρία για μας να δούμε και πώς μπορούμε να φτιάξουμε μια στολή δικιά μας, εμείς, στο σπίτι μας, χωρίς να χρειαστεί να την παραγγείλουμε σε κάποια εταιρεία για να μας τη φτιάξει. Μπορούμε να φτιάξουμε λοιπόν τη στολή μας εδώ στο σπίτι με τα χέρια μας και να μας δώσει αυτό την ικανοποίηση της δημιουργίας και όλα αυτά. Θα ρωτήσει όμως κάποιος, αξίζει να ασχοληθώ και να χάσω την ώρα μου να δημιουργήσω μια στολή, να φτιάξω μια στολή δικιά μου? Εδώ οι απόψεις διήστανται, ο καθένας έχει, όπως είπε και ο Κάλαχαν, οι απόψεις είναι σαν τις κολοτρυπίδες, ο καθένας έχει και από μία. Σε όλα τα πράγματα συνήθως υπάρχουν θετικά και αρνητικά. Στα θετικά είναι ότι θα φτιάξουμε κάτι δικό μας, θα πάρουμε την τεχνογνωσία πώς φτιάχνεται μια στολή, έτσι ώστε αργότερα αν χρειαστεί να επέμβουμε σε μια στολή που έχουμε ήδη στην κατοχή μας, να μπορούμε να το κάνουμε με πολύ άνεση και πολύ εύκολα, να μπορέσουμε να διορθώσουμε, να κόψουμε, να κολλήσουμε, αν είναι κάποιο σκίσιμο ή οποιαδήποτε άλλη ζημιά μπορεί να έχει μια στολή, είτε αν χρειαστεί να τη στενέψουμε, να προσθέσουμε ένα κομμάτι για να τη φαρδίνουμε λίγο. Οπότε αποκτώντας έτσι την τεχνογνωσία, μετά μας είναι εύκολο να κάνουμε τις επεμβάσεις σε στολές. Δεύτερον, είναι αρκετά πιο οικονομικά να φτιάξει μια στολή, δηλαδή με ένα κόστος γύρω στα 140-150 ευρώ μπορείς να φτιάξεις μια λίγα ξυρισμένη στολή πάνω κάτω, σακάκι παντελόνι, που το αντίστοιχο κόστος κυμαίνεται γύρω στα 250 ευρώ ανάλογα το υλικό και την εταιρεία και όλα αυτά που παίζουν ρόλο. Στα μειονεκτήματα που θα μπορούσε κανείς να πει είναι ότι σίγουρα δεν έχει την ίδια ποιότητα κατασκευής με μια στολή η οποία θα αγοράσουμε από το εμπόριο, από ένα κατάστημα οι οποίοι άνθρωποι είναι επαγγελματίες και φτιάχνουν αυτό το πράγμα και σε αυτό ειδικεύονται. Δεύτερον, θα πρέπει να ασχοληθούμε αρκετές ώρες για να την κολλήσουμε κυρίως στη στολή, αναπλένοντας ανθυμιάσεις και όλα αυτά, που γι' αυτό για άλλωστε δεν μπορούμε να κάνουμε πολλή ώρα συνεχόμενη δουλειά, γιατί μας προκαλεί ένα πονοκέφαλο, χρειαζόμαστε καλά αεριζόμενο χώρο. Οπότε λοιπόν θα μας πάρει αρκετό χρόνο από τον ελεύθερο μας χρόνο να φτιάξουμε αυτή τη στολή και σίγουρα, όπως είπαμε, δεν έχει την ποιότητα και την αντοχή μιας εργοστασιακής στολής. Αυτό βέβαια δεν σημαίνει ότι δεν θα είναι μια καλή στολή, θα είναι μια πάρα πολύ καλή στολή, απλά δεν θα είναι μια εξίσου καλή στολή με μια του εμπορίου πιθανόν. Στα μειονεκτήματα ακόμα θα μπορούσαμε να πούμε ότι μπορούμε να φτιάξουμε, τουλάχιστον εγώ, μόνο λίγες ξυρισμένες στολές, οι οποίες στους γνωστούς είναι πολύ ευαίσθητες και γι' αυτό το λόγο κάποιοι δεν τις προτιμούν. Βέβαια, εάν φορέσει μια φορά λίγα ξυρισμένη, δύσκολα ξαναγυρίσει σε άλλη στολή, αλλά αυτό είναι άλλο καπέλο. Λίγο πολύ αυτά είναι τα συν και τα πλην. Τώρα θα μπορούσε να πει κι άλλο ο καθένας, αλλά ως επιτοπλίστων είναι αυτό. Απ' τη μια λέμε ότι θα είναι χαμηλό το κόστος, απ' την άλλη όμως, εάν προσθέσουμε τις εργατόρες και όλα αυτά που θα πρέπει να αφιερώσουμε, λίγο πολύ έρχεται πάλι στο ίδιο κομμάτι. Βέβαια τώρα το να φτιάξεις κάτι δικό σου χαρά της δημιουργίας που λέμε και να το φοράς εσύ και να το ευχαριστιέσαι, αυτό δίνει κάτι παραπάνω πάντα. Οπότε ο καθένας ζυγίζει τα συν και τα κατά και αποφασίζει τι θέλει να κάνει. Τι θα χρειαστούμε τώρα λοιπόν για να φτιάξουμε μια στολή στο σπίτι δικιά μας? Καταρχάς θα χρειαστεί να κανιβαλίσουμε μια παλιά μας στολή. Αν έχουμε λοιπόν κάποια στολή παλιά που πλέον τα έχει φάει τα ψωμιά της και δεν έχει πια τη θερμομόνωση, έχει σκισίματα ή οτιδήποτε, γενικότερα είναι πλέον άχρηστη,
αλλά μας κάθεται καλά πάνω στο σώμα μας. Αυτό είναι το σημαντικό, να φτιάξουμε κάτι που θα κάθεται καλά πάνω στο σώμα μας. Εάν λοιπόν έχουμε μια τέτοια στολή, θα την κανιβαλίσουμε. Θα πάρουμε λοιπόν σιγά σιγά με το ψαλίδι και θα κόψουμε κομμάτι τη στολή σε όλες τις ραφές που έχει. Θα καταλήξουμε λοιπόν να φτιάξουμε κάτι τέτοιο. Αυτό είναι, ας πούμε, το στήθος από το σακάκι από μια στολή που είχα μανταρεί παλιά, ραμμένη επιμέτρο. Την κόψαμε γύρω γύρω όπου είχε ραφή και κάναμε ένα κομμάτι. Το ίδιο έγινε, ας πούμε, και στην κουκούλα, η οποία έγινε διάφορα κομμάτια. Εδώ να σας δώσω ένα τύπο ότι καλό είναι απάνω να κάνουμε, ας πούμε, κάποια σημάδια, γιατί μετά θα είναι δύσκολο να τα συναρμολογήσουμε όταν θα έχουμε ένα χάος από κάτω μας και αυτό το πράγμα δεν το έχουμε ξανακάνει πριν. Ας πούμε, εδώ έχουμε βάλει 2 χ, οπότε καταλαβαίνουμε ότι αυτό κουμπώνει με αυτό. Οπότε θα κολλήσει αυτό όμορφα και ωραία, θα έρθει μετά και το από δίπλα κτλ. Και θα μπορώ να προχωράω τη δουλειά. Απλά όταν αυτά θα τα δω όμως σε ένα σωρό άλλα κομμάτια, δεν θα βγάζω άκρη που κολλάει ποιο και πώς και γιατί. Ενώ, ας πούμε, αυτό το σημαδάκι τώρα που έχει γίνει εδώ πέρα με το μαρκαδόρο, μπορώ εύκολα να καταλάβω πού θα είναι. Επίσης, αυτό, ας πούμε, είναι ένα κομμάτι από το δεξί μπράτσο. Άντε βγάλε τώρα εσύ, αυτό είναι το δεξί μπράτσο. Έχουμε σημειώσει ένα δέλτα, ξέρουμε ότι είναι το δεξί μπράτσο και προχωρώντας στη δουλειά μπορούμε να το βρούμε, να το κολλήσουμε με το δεξί πύχη κτλ. Οπότε μπορούμε να γράψουμε απάνω, να κάνουμε κάποια σημαδάκια που εμείς ξέρουμε και καταλαβαίνουμε και να προχωράμε τη δουλειά. Το ίδιο θα κάνουμε φυσικά και στο κομμάτι των νεοπρένων. Αφού λοιπόν κανιβαλίσουμε τη στολή, φυσικά για να φτιάξουμε τη στολή χρειαζόμαστε και ένα πανί νεοπρένου. Αυτό το συγκεκριμένο είναι ένα κομμάτι χέιβα που μου αρέσει εμένα και ήθελα να φτιάξω μια καλοκαιρινή στολή, οπότε είναι στο πάχος των 4 χιλιοστών. Έχοντας λοιπόν και το πανί, θα χρειαστούμε φυσικά την κόλλα. Εγώ χρησιμοποιώ αυτήν εδώ την κόλλα. Αυτή κυκλοφορεί στην Ελλάδα στη συσκευασία των 700 ml του κιλού, η οποία είναι φοβερή κόλλα, απλά στη συσκευασία του κιλού, εφόσον την ανοίξει μετά από λίγο θα πάρει αέρα, θα ξεραθεί, οπότε θα πάει μισή χαμένη. Αν φτιάξετε μαζί με το ζευγάρι σας από μία στολή ο καθένας, φυσικά αξίζει να πάρετε του κιλού. Εάν φτιάξει ο καθένας μία δικιά του ατομική, νομίζω ότι αυτό φτάνει και περισσεύει. Κρίμα θα πάει, θα στεγνώσει η κόλλα και θα την πετάξεις. Ενώ αυτή είναι 350 γραμμάρια ή 390 ml όπως λέει η συσκευασία και ο καταλύτης μαζί, τα πήρα μαζί. Μου στείλαν και 2 γαντάκια για προστασία, γιατί αφήνει σημάδια τα οποία δεν φεύγουν από τα χέρια, οπότε τα γαντάκια κρίνονται απαραίτητα. Οπότε και αυτά στο πακέτο των υλικών που θα χρειαστούμε. Στο πώς θα λείψουμε την κόλλα, θα χρησιμοποιήσουμε πινελάκια, τα απλά πινέλα ζωγραφικής, δεν χρειάζεται κάτι ιδιαίτερο. Απλά καλό είναι να είναι κοντά στο πάχος του νεοπρέν, να μην είναι πολύ φαρδί ή πολύ πιο ψηλό. Οπότε πιστεύω ότι αυτά είναι ιδανικά, ας πούμε. Επίσης θα χρειαστούμε ένα μαρκαδοράκι άσπρο, ώστε να σχεδιάσουμε το πατρόν στο καινούριο κομμάτι νεοπρέν. Τα κομμάτια που κόψαμε να τα σχεδιάσουμε στο κομμάτι του νεοπρέν. Επίσης θα χρειαστούμε ένα καλό ψαλίδι ακονισμένο, να κόβει πολύ καλά, γιατί μας ενδιαφέρει να κάνουμε ευθείες τομές, κοψίματα, να μην έχουν ψαλιδιές που λέμε, γιατί αυτό θα μας δημιουργήσει πρόβλημα στην κόλληση μετά. Οπότε θέλουμε ένα καλό ψαλίδι, να κόβει καλά, για να κάνουμε τις καλές τομές. Και τέλος, πήρα γι' αυτό εδώ το χρησιμοποιούμε για βαψίματα, είναι κομμάτια με νάιλον, γιατί δεν έχω παντό εργασίας, οπότε για να μην τα κάνω χάλια εδώ με τις κόλλες κτλ. Θα απλώσω το νάιλον να δουλέψω απάνω, ώστε να μην προκαλέσω ζημιές. Μιλώντας λοιπόν για το κόστος πριν, με 100 ευρώ πήρα το κομμάτι των νεοπρέν που θα μου βγάλει σακάκι παντελόνι. Η κόλλα αυτή κάνει στα 35 ευρώ μαζί με τον καταλύτη. Απλά δεν τη βρήκα Ελλάδα σε αυτή τη συσκευασία και αναγκάστηκα τον παραγγείλω το εξωτερικό, που έφαγα ένα καπέλο 10-15 ευρώ μεταφορικά. Οπότε αν έχει κάποιον να προτείνει καμιά άλλη κόλλα αντίστοιχη, θα είμαι πολύ ευγνώμων.
Λοιπόν, οπότε 100 και 35 ευρώ, 135 ευρώ, αυτό κάνει 80 λεπτά, δεν μετρέται. Αυτό τα πινέλα κάνουν 4 ευρώ, ψαλίδι έχουμε όλοι, ένα μαρκαδοράκι με 1-2 ευρώ πόσο να κάνει. Οπότε με ένα σύνολο γύρω στα 150 ευρώ έχουμε φτιάξει ένα σακάκι παντελόνι ηλίας ξυρισμένης στολής, δικό μας, στα μέτρα μας, όπως εμείς το θέλουμε. Μπορούμε να επέμβουμε ανά πάσα στιγμή, να το φαρδίνουμε, να το κόψουμε, γιατί η κόλλα αυτή τη χρησιμοποιώ, γιατί εφόσον κολλήσει, τελείωσε, αυτό δεν ξεκολλάει. Μπορεί να σκίσει από δίπλα, από παραδίπλα, εκεί που έγινε η κόλληση δεν ξανανοίγει. Οπότε είναι πολύ εύκολο μετά να επέμβουμε είτε σε ένα σκίσιμο, να αλλάξουμε ένα ολόκληρο κομμάτι, αν έχει καεί στην πλάτη από τον ήλιο, οτιδήποτε μπορούμε να κάνουμε με το ρετάλι που θα μας περισσέψει. Οπότε είναι μια πάρα πολύ καλή φάση γενικότερα, όποιον του αρέσει να ασχοληθεί. Κάτι που ξέχασα να σας πω πριν, στα υλικά που χρησιμοποιούμε, θα χρειαστούμε και ένα κομμάτι scratch. Θα το χρειαστούμε για να φτιάξουμε το κούμπονο της στολής, της ουράς, στο σακάκι. Στο τέλος, και αυτό μπορούμε να το βρούμε σε ένα μαγαζί με υφάσματα, είτε με στρατιωτικά είδη, με 2-3-4 ευρώ πόσο να κάνει. Παίρνουμε όλο αυτό το κομμάτι, οπότε θα έχουμε υλικά να φτιάχνουμε στολές. Πριν ξεκινήσουμε τη διαδικασία, λοιπόν, να τη δείξουμε στο βίντεο πώς θα φτιάξουμε τη στολή, ήθελα να σας δείξω την πρώτη στολή που έφτιαξα, η οποία είναι ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα αυτών που σας έλεγα. Εδώ πίσω, το πατρόν που χρησιμοποιούσα, ήξερα ότι μου βάζει λίγο νερό ακριβώς στη σπονδυλική στήλη, οπότε δεν ξέρω εάν φαίνεται εδώ πέρα. Έκανα ένα σχισιματάκι και μια τομή όλο αυτό εδώ μέχρι κάτω. Αφαίρεσα μισό πόντο υλικό, το τράβηξα και το ξανακόλλησα. Αυτό τη φόρεσα τη στολή 2,5-3 χρόνια, δεν άνοιξε ποτέ του, και το φαινόμενο που είχα να μου βάζει λίγο νερό στην πλάτη δεν εμφανίστηκε ποτέ. Αργότερα μου σκίσε, επειδή είμαι και λίγο ατζούμπαλος, μου σκίσε 2-3 φορές εδώ πέρα, φαίνεται οι τομές. Κάθε φορά έσχιζε και από άλλο κομμάτι, γιατί το κολούσα, όπως σας είπα, δεν έχει πρόβλημα. Ξεκίνησε το σκίσιμο από εδώ σε μια φάση, κατέβηκε μέχρι κάτω. Αφού λοιπόν μου σκίσε 2-3 φορές, έπιασα ένα καινούριο κομμάτι εδώ πέρα και το πρόσθεσα στη στολή από ένα ρετάλι που είχα από τη στολή που έφτιαξα, και έβαλα ένα καινούριο κομμάτι τελείως, το αντικατέστησα δηλαδή. Αυτό είναι για να σας δείξω πόσο εύκολα μπορούμε να επέμβουμε πλέον στη στολή, αφού αποκτήσουμε την τεχνογνωσία που έλεγα πριν, και να επισκευάσω μια ζημιά που έχει, να την κοντίνω, να τη μαζέψω κάπου που πιθανόν να μην κάθεται καλά. Έχοντας πλέον την τεχνογνωσία που φτιάχνω τη στολή, και θα δούμε στη συνέχεια πόσο εύκολο είναι, μπορώ πλέον να επέμβω στη στολή και να ό,τι με ενοχλεί, ό,τι χρειάζεται επισκευή, να το φτιάξω. Αυτή είναι μια επόμενη, μια χειμερινή που έφτιαξα. Είχα κάνει εδώ και το σήμα του Σούπερμαν, αλλά ξέπαψε. Μπορεί να την έχετε δει σε καμία φωτογραφία με κανένα ψάρι. Γενικότερα και αυτή η στολή ψάρεψε 2 χρόνια, 1,5, οπότε βλέπετε ότι είναι σχεδόν άθικτη. Δεν έχει πάθει το παραμικρό. Οπότε τα λεφτά της τα έχει βγάλει και αυτή. Οπότε τεμαχίσουμε τη στολή μας και μαρκάρουμε κάποια σημάδια πάνω, ώστε να μας βοηθήσει στη συναρμολόγηση μετά τις καινούριες πλέον στολής. Την απλώνουμε πάνω στο κομμάτι νεοπρέν και προσπαθώντας να είναι τα κομμάτια όσο πιο κοντά γίνεται, και εκμεταλλευόμενοι όλο το χώρο που μπορεί να έχουμε. Τώρα κάποιοι σαν εμένα που φοράμε 5 στολή μέγεθος εννοώ, πρέπει να τα βάλουμε τα κομμάτια πολύ προσεκτικά και πρέπει να κάνουμε αρκετές δοκιμές μέχρι να βρούμε πώς θα τα χωρέσουμε όλα ακριβώς. Κάποιοι που είναι πιο μικρόσωμοι και χρησιμοποιούν μικρότερα νούμερα στολών θα έχουν περισσότερο χώρο να εκμεταλλευτούν, οπότε δεν έχουν τόσο ιδιαίτερο πρόβλημα. Βέβαια πάντα είναι καλό να βάλουμε τα κομμάτια όσο μπορούμε πιο μαζεμένα, ώστε να μας μείνει κάποιο κομμάτι στολής ρετάλι, το οποίο μπορείτε αργότερα να το χρησιμοποιήσουμε σαν ένα μπάλμα ή σαν οτιδήποτε άλλο. Ενώ είναι πολλά μικρά κομμάτια τριγύρω, ουσιαστικά θα μας είναι άχρηστα, οπότε θα τα πετάξουμε έτσι τζάμπα. Ενώ αν τα μαζέψουμε όλα μπορούμε να κάνουμε 2-3 κομμάτια
που να τα χρησιμοποιήσουμε αργότερα σε άλλη χρήση, π.χ. ένα μπάλωμα. Εδώ λοιπόν πλέον έχω τοποθετήσει τα κομμάτια πάνω στο νεοπρέν. Έχω κάνει τα σημάδια που χρειάζομαι. Π.χ. εκεί βλέπουμε ότι είναι το αριστερό χέρι, εδώ είναι το δεξί, η κουκούλα πιο εκεί, εδώ είναι τα κομμάτια από το παντελόνι, δεξί δεξί, αριστερό αριστερό. Μπορεί να χρειαστεί να δημιουργήσουμε λίγο, παράδειγμα αυτό το κομμάτι που είναι ανάμεσα από τα σκέλια, το αντίστοιχό του χρειάστηκε να το κόψω δύο κομμάτια ώστε να τα χωρέσω σε μια άλλη στολή που έφτιαξα, γιατί δεν είχα χώρο. Και εδώ αυτά τα δύο κομμάτια που αποτελούν πύχη και μπράτσο θα τα έβαλα δίπλα δίπλα και θα τα σχεδιάσω σαν ένα, οπότε θα γλιτώσω μια κόλληση στη μέση. Αυτά είναι ορισμένα κόλπα που μπορούμε να κάνουμε. Κάτι άλλο που πρέπει να προσέξουμε, όταν π.χ. όπως αυτό εδώ το κομμάτι είναι διπλωμένο, όταν το πιέσω θα έρθει πιο έξω, όπως και αυτό εδώ. Οπότε πρέπει να προσέξω να μην βγαίνει έξω από το κομμάτι, ή αυτό εδώ όταν θα το πιέσω να μην καβαλάει το άλλο, για να βγει το κομμάτι ακριβώς. Γιατί αν το αφήσω έτσι διπλωμένο δεν θα βγει όπως πρέπει. Ζωγραφίζοντας το δίπλα θα πρέπει να το έχω στο πλήρες μέγεθος του, οπότε πρέπει να τα φέρω έτσι ώστε να ταιριάξουν και να μην καβαλάει το ένα κομμάτι το άλλο και να μου δημιουργήσει πρόβλημα, γιατί άμα τα ζωγραφίσω μετά θα είναι δύσκολο να τα αλλάξω. Επίσης εδώ βλέπουμε δύο σημεία που κατάφερα να αφήσω ένα αρκετά μεγάλο κενό και τα οποία αυτά θα μου περισσέψουν και θα τα κρατήσω για να τα κάνω ένα μπάλωμα. Οπότε είναι καλό να αφήσουμε τέτοιους χώρους ώστε να μπορούμε να εκμεταλλευτούμε το νεοπρέν αργότερα. Θα μπορούσα, ας πούμε, να τα απλώσω τα μικρά κομμάτια πιο πολύ και να μην έχω αυτό το κενό εκεί πέρα. Αλλά αυτό όλο το κομμάτι που θα μου μείνει, αργότερα αν μου σκίσει η στολή κάπου ή οτιδήποτε, μπορώ να το χρησιμοποιήσω. Πριν τα ζωγραφίσω λοιπόν, κάνω ένα τελευταίο έλεγχο πιέζοντας τα κομμάτια να δω ότι δεν έρχονται σε επαφή με τα δίπλα τους, ούτε βγαίνουν εκτός, ώστε να είμαι σίγουρος. Και αφού λοιπόν βεβαιωθώ, θα ξεκινήσω να τα ζωγραφίζω ένα-ένα. Τελειώσαμε λοιπόν, σχεδιάσαμε όλα τα κομμάτια επάνω στο νεοπρέν και βλέπετε ότι όσο αφαιρούσα κομμάτια που ζωγράφιζα, μπορούσα να κάνω μικρές διορθώσεις και να μικραίνω ακόμα τα κενά, ώστε να έχω όσο το δυνατόν περισσότερο νεοπρέν ελεύθερο στο τέλος της επιχείρησης στολή. Τώρα θα προχωρήσουμε να κόψουμε σιγά σιγά όλα τα κομμάτια. Επίσης κάτι χρήσιμο θα ήταν να ξεχωρίσετε τα κομμάτια της παλιάς στολής, αυτά που έχουν να κάνουν το παντελόνι με αυτά που έχουν να κάνουν στολή, το σακάκι, ώστε να τα αποθηκεύσετε ξεχωριστές σακούλες, έτσι ώστε αν χρειαστεί να φτιάξετε μόνο ένα παντελόνι ή μόνο ένα σακάκι, να μην χρειάζεται να ξεχωρίζετε ποια κομμάτια είναι ποια κτλ. Έτσι πολύ εύκολα μπορείτε να τα ξεχωρίσετε και να φτιάξετε μόνο ένα σακάκι ή ένα παντελόνι αν επιθυμείτε. Έτοιμη λοιπόν η στολή μας, είμαστε έτοιμοι να πάμε για ψάρεμα. Τελειώσαμε λοιπόν να ζωγραφίζουμε τα κομμάτια της παλιάς στολής, το πατρόνημα πάνω στο νεοπρέν, οπότε τώρα θα προχωρήσουμε να κόψουμε τα κομμάτια. Αυτό που πρέπει να προσέξουμε, όπως είπαμε, είναι το ψαλίδι μας να είναι καλά κονισμένο και οι τομές μας όσο μπορούμε να είναι ευθείες, ώστε να μην δημιουργούμε τις λεγόμενες ψαλιδιές που θα μας δυσκολεύσουν μετά στην κόλληση των κομματιών μεταξύ τους.
Κάτι άλλο που ήθελα να επισημάνω στη σχεδίαση των κομματιών στο νεοπρέν είναι ότι επιλέγουμε να βάλουμε το πανί με τη γυαλιστερή του πλευρά απ' έξω, το λίο, γιατί ζωγραφίζεται ευκολότερα η γραμμή. Οπότε τα κομμάτια που θα τα βάλουμε ώστε όταν θα κοπούνε, να κοπούνε έτσι ώστε η εξωτερική του πλευρά να είναι ηλία. Γιατί αν δεν με βολεύει, ας πούμε, και το γυρίσω αυτό ανάποδα και το ζωγραφίσω, θα πρέπει να βάλω μετά την εσωτερική του πλευρά, η οποία δεν θα είναι ηλία. Και αν γίνει αυτό σε ένα κομμάτι τέτοιο, όπως είναι αυτό παράδειγμα που είναι ανάμεσα από τα σκέλια που είπαμε στο παντελόνι, δεν έχουμε τόσο πρόβλημα. Αλλά αν γίνει σε κάποιο άλλο, σε ένα μανίκι, σε ένα κομμάτι πλάτη ή οτιδήποτε, θα μας δημιουργήσει πρόβλημα, γιατί η στολή μας δεν θα είναι ηλία απ' έξω όπως θέλουμε, θα είναι το άλλο υλικό, το αφρόδες. Οπότε πρέπει να το προσέξουμε γι' αυτό. Τελειώσαμε και με το κόψιμο των κομματιών. Ξεχωρίσαμε το σακάκι με το παντελόνι και θα ξεκινήσουμε σιγά σιγά να κολλάμε κομμάτι ώστε να παίρνει σάρκα και ωστά πλέον η στολή μας. Εδώ βλέπετε το σωρό με τα ρετάλια. Αυτά τα δεξιά πάνε για πέταμα. Αυτά θα τα κρατήσουμε για καμιά μελλοντική χρήση. Και εκεί βλέπουμε τα κομμάτια για το παντελόνι. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε σιγά σιγά. Οπότε θα φτιάξουμε λοιπόν το χαρμάνι για να κολλήσουμε σιγά σιγά τη στολή μας. Καθαρίζω πάντα καλά το δοχείο γιατί θα κολλήσει. Θα προσθέσω και τον καταλήτη μας. Να κατέψω. Και είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε. Έχουμε φορέσει ρούχα για δουλειά, γιατί θα λερωθούμε με τις κόλλες. Έχουμε βρει τα κομμάτια που θα ξεκινήσουμε. Συνήθως ξεκινάμε από τα μεγάλα κομμάτια, πλάτη στήθος. Θα περάσω ένα χέρι και τα δύο, θα περιμένω να στεγνώσει, θα περάσω και ένα δεύτερο χέρι και μετά θα τα κολλήσω. Όσο περισσότερο στεγνώσει η κόλλα, με το που τα φέρω σε επαφή, κολλάνε και πλέον δεν υπάρχει περιθώριο για αλλαγές. Πρέπει να το κόψουμε, να το ξανακολλήσουμε αν χρειαστεί. Εάν η κόλλα είναι λίγο νοπή, μπορούμε να κάνουμε κάποια μικροδιόρθωση. Αλλά ελάχιστα πράγματα, όχι πολλά. Οπότε ας ξεκινήσουμε σιγά σιγά. Ενώνουμε τις άκρες. Έχοντας προχωρήσει πλέον το σακάκι αρκετά, το έχουμε φτάσει σε ένα καλό επίπεδο, έχουμε στο νου μας να περάσουμε λίγο τις κολλήσεις έτσι με τα δάχτυλά μας, να τις σφίξουμε ώστε να απεγκλωβίσουμε τον αέρα που πιθανόν έχει μέσα εγκλωβίσει η κόλλα και να κάνουμε την κόλλησή μας ισχυρότερη. Έτσι δεν θα αντιμετωπίσουμε κανένα πρόβλημα. Το κάνουμε αυτό πριν στεγνώσει η κόλλα. Οπότε θα είμαστε σε πάρα πολύ καλό επίπεδο. Βλέπουμε εδώ ότι προχωράει η κατασκευή σιγά σιγά. Για να δούμε. Έχοντας περάσει ένα χέρι κόλλα εδώ πέρα στο χείλος και περιμένοντας να στεγνώσει για να περάσω το δεύτερο,
τοποθετώ κάποιο εμπόδιο από μέσα, ένα κομμάτι χαρτί, κάτι άλλο, ώστε να μην έρθει σε επαφή με το από κάτω κομμάτι της στολής και κολλήσουν μεταξύ τους, γιατί μετά οι συνέπειες θα είναι ολέθριες, θα πρέπει να κόψουν κανένας ιστορίες πάλι. Έτσι προσέχω όση ώρα στεγνώνει να μην έρχονται σε επαφή τα κομμάτια με την κόλλα και να κολλήσουν μεταξύ τους. Μέχρι να στεγνώσει λοιπόν το πρώτο χέρι από εκεί, θα πάω στο απέναντι κομμάτι, να κάνω ένα χέρι και από εδώ, να πάω μετά να επιστρέψω να κάνω το δεύτερο χέρι να κολλήσω και έτσι η δουλειά να προχωράει σχετικά γρήγορα. Έχουμε φτάσει σε ένα πάρα πολύ καλό σημείο τη στολή. Έχουν μείνει τα μανίγια και η κουκούλα. Προχωράει το εγχείρημα. Πάμε να συνεχίσουμε. Ιδιαίτερη προσοχή χρειάζεται σε σημεία όχι τόσο όπως τα πλαϊνά της στολής, όσο σε σημεία που κάνουν καμπύλες, όπως είναι η κουκούλα, που εκεί η κόλληση, όπως κολλάμε το κομμάτι, μπορεί να μας έρθουν να είναι άνισα, δηλαδή ένα κομμάτι να έρχεται πιο πίσω. Αυτό συμβαίνει γιατί πρέπει να δώσουμε την καμπύλη, οπότε έχουμε στο νου μας και δίνουμε μια τάση στο ύφασμα που μένει πιο πίσω, ώστε να το επιμικρύνουμε λίγο και να έρθουν στο τέλος της κόλλησης ίσα, γιατί αν δεν, παράδειγμα σε αυτήν εδώ την κόλληση, αυτό το κομμάτι ερχόταν τελείωνε κάπου εδώ πέρα, οπότε από εδώ, από αυτό το σημείο και μετά, όσο κολλούσα, το τραβούσα για να το επιμικρύνω, ώστε στην τελική του ευθεία να έρθει εδώ πέρα. Αλλά προσπαθώ να το κάνω ομοιόμορφα, να μην έρθει μόνο το τελευταίο πόντος και να έχει μεγάλη τάση, να έχει όλο το κομμάτι μια επιμήκυση, ώστε να μην έχει πρόβλημα το ύφασμα, και όπως βλέπετε δεν διακρίνει κάποιο πρόβλημα. Αυτά συμβαίνουν κυρίως, όπως είπαμε, στα σημεία που έχουν κλείσει και όχι σε ευθείες κολλήσεις. Έχουμε τελειώσει πλέον ουσιαστικά τη στολή. Βάλαμε και την κόλληση όπως θα κουμπώνει η ουρά. Μ' αρέσει να αφήνω λίγο κενό, ώστε να μπορώ να ρυθμίζω πόσο σφιχτά θα έρθει η ουρά, και προτιμώ το σημείο με τα δοντάκια να το κολλάω πάνω στη στολή και το μαλακό στην ουρά. Για κάποιο λόγο έτσι κρατάει καλύτερα, αλλιώς μου ξεκολλούσε. Πριν ολοκληρώσω τη στολή, στα σημεία που έχω κολλήσεις που κάνουν γωνίες, διαφορετικά κομμάτια, καθώς και σε όλα που ξεκινάει μια γραμμή, είτε μανίκι, είτε στολή, είτε στην κουκούλα, είτε εδώ που ενώνονται σημεία, έχω κόψει μικρές τάπες από τα ρετάλια και με την ίδια διαδικασία, κόλλα 2 φορές, θα ενισχύσω αυτά τα σημεία ώστε να αντέξουν στο χρόνο και να μην ξεκολλήσει από εκεί το κομμάτι, γιατί είναι τα πιο ευαίσθητα σημεία της στολής. Αυτές τις τάπες τις έκοψα από ένα κομμάτι ρετάλι. Εντάξει, μόνο το ύφασμα ήταν και λεπτό, 4 χιλιοστά, οπότε δεν είναι ιδιαίτερα χοντρό, οπότε δεν θα μου προκαλέσει κάποιο πρόβλημα. Αν το ύφασμα είναι πιο χοντρό, ένα χειμερινό, μπορείτε, είτε αν έχετε κανένα παλιό γυλαίκο το οποίο δεν το φοράτε λίγο ξυρισμένο, 2 χιλιοστά να το κόψετε, είτε με υπομονή λίγο με ένα κοπίδι καλά κονισμένο να μοιράσετε στη μέση του υλικό, οπότε να φτιάξετε ένα λεπτότερο κομμάτι. Έτσι λοιπόν θα συνεχίσω σε όλα αυτά εδώ τα σημεία, τα έχω ήδη περάσει με κόλλα, και σε όλα αυτά όπου ξεκινάνε από εδώ, κολλήσεις εδώ, στις γωνίες, παντού θα βάλω τάπες. Έτσι με υπομονή, σιγά σιγά, κομμάτι κομμάτι. Η στολή μας ολοκληρώθηκε, βάλαμε και το επιστήθιο όπλησης, έχουμε και το κούμπομα εδώ πέρα για τη στολή μας. Οπότε το σακάκι πλέον ολοκληρώθηκε και θα πάει στα χέρια του επαγγελματία για βαψίματα. Αυτό που θέλω να σας τονίσω ξανά είναι ότι σιγά σιγά, με υπομονή, πρέπει να βρούμε τα κομμάτια που ταιριάζει το καθένα πριν προχωρήσουμε στην κόλληση, να είμαστε σίγουροι ότι έχουμε επιλέξει το σωστό κομμάτι. Έχω χάσει λίγο τη φόρμα με τις κολλήσεις, γιατί είχα καιρό να κάνω, αλλά δεν είναι κάτι το ιδιαίτερο, θα το βρείτε και εσείς αμέσως. Οπότε, αφού είσαστε σίγουροι πλέον για το κομμάτι και την τοποθεσία του, πώς μπαίνει, πώς θα κάτσει, ξεκινάμε την κόλληση σιγά σιγά
κομμάτι. Δεν χρειάζεται ιδιαίτερο άγχος, γιατί στη χειρότερη με μια ψαλιδιά μπορούμε να το ξανακολλήσουμε. Με την κόλλα αυτή που έχουμε δεν έχουμε κανένα πρόβλημα. Εδώ δίπλα έχω μια στολή εργοστασιακή που θα παραγγείλει επί μέτρο και μπορείτε να δείτε ότι αν και είναι μικρότερα χιλιοστά, εδώ έρχεται ακριβώς και με την εργοστασιακή στο μήκος της. Οπότε τώρα θα προχωρήσουμε στην κατασκευή του παντελονιού. Ο επαγγελματίας επί το έργο. Ξεκινήσαμε λοιπόν να φτιάχνουμε και το παντελόνι. Κολλήσαμε τα δύο κομμάτια μεταξύ τους, αυτές τις γωνίες που είναι στα σκέλια, και τώρα θα έρθει να κουμπώσει αυτό εδώ πέρα ώστε να γίνει το μπατζάκι, και στη συνέχεια με την άλλη πλευρά, και κατόπιν το κάτω μέρος από το γόνατο και κάτω, και είναι έτοιμο. Έτσι λοιπόν, με υπομονή και μεράκι, μέσα σε ένα Σαββατοκύριακο, χωρίς ιδιαίτερη πίεση, φτιάξαμε την καλοκαιρινή μας στολή. Οπότε τώρα το μόνο που μένει είναι να έρθει το καλοκαίρι. Υπάρχουν αρκετά περιθώρια βελτίωσης ακόμα, αλλά έχουμε τον καιρό από μπροστά μας, όλο το Μάιο και το καλοκαίρι ακόμα, να την τελειοποιήσουμε. Προσπάθησα λοιπόν μέσα από αυτό το βίντεο να σας δείξω όσο μπορώ καλύτερα πώς μπορείτε να φτιάξετε τη δικιά σας στολή, τι υλικά θα χρειαστούν, τη διαδικασία. Καλό θα ήταν επίσης να πάρετε μερικές φωτογραφίες την ώρα που θα τεμαχίζετε την παλιά στολή, ώστε να, ιδίως για τα μικρά κομμάτια, να δείτε πώς ακριβώς τοποθετούνται και σε ποιο σημείο, ώστε να μην σας δυσκολέψει αργότερα, ιδιαίτερα την πρώτη φορά. Όπως επίσης και καλό θα ήταν να πάρετε κάμια φωτογραφία το πατρόνο, να τοποθετήσετε τα κομμάτια πάνω, να τα έχετε πρόχειρα, ώστε να μην ψάχνετε κάθε φορά εάν θέλετε να επαναλάβετε τη διαδικασία στο μέλλον. Αυτά από μένα, ελπίζω να απολαύσατε το βιντεάκι και ελπίζω να σας έδωσα το κινήτρο να φτιάξετε μια δικιά σας στολή. Θα χαρώ να μάθω ότι σας βοήθησε το βίντεο και καταφέρατε εν τέλει να φτιάξετε μια δικιά σας στολή στα δικά σας γούστα και στο δικό σας πλαίσιο και μέτρο. Σας ευχαριστώ πολύ για τη θέση. Καλή επιτυχία σας εύχομαι σε όσους αποπειραθείτε να φτιάξετε μια στολή. Τα λέμε σύντομα.